Υπήρχαν φωνές από το σπίτι σας. Έλειπα από την πόλη για 2 εβδομάδες. Μόνο οι γονείς μου είχαν κλειδιά. Δεν φώναξα. Εγκατέστησα κρυφές κάμερες. Την επόμενη φορά που έφυγα, είδα το υλικό και μου έπεσε το σαγόνι. 30 λεπτά αργότερα, η αστυνομία είχε εμπλακεί. Αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι κλειδώνω το σπίτι μου σαν να περιμένω εισβολή στο σπίτι κάθε Τρίτη. Με σύρτη, διπλό κύλινδρο, κλειδαριά με πληκτρολόγιο, τα πάντα. Δεν είναι παράνοια. Απλά ταξιδεύω πολύ για δουλειά. Είμαι σύμβουλος, μια από αυτές τις δουλειές με αόριστα υψηλό άγχος και πολλές χρεωστικές ώρες, όπου περνάω τη μισή μου ζωή λύνοντας το χάος των άλλων και την άλλη μισή προσποιούμενη ότι δεν πειράζει που γυρίζω σπίτι σε ένα άδειο σπίτι με αποφάγια από την προηγούμενη εβδομάδα και έναν κλειστό λογαριασμό ρεύματος κολλημένο στο ψυγείο με έναν μαγνήτη που γράφει «Ζήσε, γέλα, αγάπα» με ψεύτικα καλλιγραφικά. Η ηρωνία δεν μου διαφεύγει. Τέλος πάντων, επέστρεψα την περασμένη Κυριακή μετά από 2 εβδομάδες στο Ντένβερ. Συνεχόμενες συναντήσεις με πελάτες, 3 μέρες κρύα σάντουιτς στο αεροδρόμιο και ένα δωμάτιο ξενοδοχείου που είχε σίγουρα λεκέ από αίμα κάτω από την πολυθρόνα. Το μόνο που ήθελα ήταν ένα ντους, ένα παγωμένο μπουρίτο και να μην μιλήσω σε κανέναν άλλο άνθρωπο μέχρι την Τετάρτη. Ανταυτού, πήρα τον Γκρέγκ. Ο Γκρέγκ είναι ο γείτονάς μου. Γύρω στα 40, φαλακρός με προκλητικό τρόπο, φοράει κάλτσες με σανδάλια και κουρεύει τον γκαζόν του σαν να είναι ένας διαγωνισμός για τον οποίο προπονείται σε όλη του τη ζωή. Είναι επίσης παράξενα καλός, πράγμα που είναι από μόνο του ύποπτο. Μόλις βγήκα έξω για να πάρω ψώνια, μόλις που κλείδωσα την πόρτα πίσω μου. Στεκόταν στο βρωμάκι του και με κοίταζε σαν να ήμουν εξωγήινος που προσγειώθηκε ελαφρώς εκτός πορείας. «Γεια», είπε, του έγνεψα, για μετά με κοίταξε με ένα βλέμμα, μισό ανήσυχο, μισό αγανακτισμένο. «Είναι όλα εντάξει στο σπίτι σου?» Ανοιγόκλεισα τα μάτια μου. «Ναι». «Γιατί?» Έτριψε το σβέρκο του. «Εμείς, έψιλον. Ακούγαμε κάποια πράγματα από το σπίτι σου τη νύχτα». «Τι είδους πράγματα?» Έκανε μια παύση, κραυγές, τον κοίταξα επίμονα. «Συγγνώμη, τι?» Φαινόταν πολύ σοβαρός, ουριαχτά, πριν από 2 νύχτες. Και πριν από αυτό επίσης, ήταν δυνατά. Η γυναίκα μου νόμιζε ότι κάποιος είχε χτυπήσει. «Παραλίγο να καλέσουμε την αστυνομία», γέλασα, γιατί τι άλλο κάνεις όταν κάποιος λέει ότι άκουσε φωνές από το σπίτι σου? Αυτό δεν είναι δυνατόν, είπα. Έχω λείψει από την πόλη 2 εβδομάδες. Το σπίτι ήταν άδειο, ο Γκρέγκ απλώς με κοίταξε επίμονα. Μετά έγνεψε αργά, σαν να με έκανε χιούμορ. «Αφού το λες εσύ», σήκωσα τους ώμους. «Το λέω, σωστά», έκανε ένα βήμα πίσω προς τον γκαράζ του. «Απλά να είσαι πιο σιγά την επόμενη φορά, εντάξει?» Και αυτό ήταν όλο. Γύρισε και με άφησε να στέκομαι στο ίδιο μου το καταραμένο πεζοδρόμιο, κρατώντας τα κλειδιά μου, προσπαθώντας να επεξεργαστώ την ιδέα ότι προφανώς το σπίτι μου ούριαζε όσο έλειπα. Σιγά το πράγμα, γύρισα μέσα, κλείδωσα την πόρτα πίσω μου. Λες και αυτό θα βοηθούσε. Το σπίτι ήταν ήσυχο, τακτοποιημένο, ίσως και υπερβολικά τακτοποιημένο. Το παρατήρησα όταν πέρασα από τον διάδρομο. Ο καθρέφτης ήταν πιο καθαρός από όμικρον με τόνο, τι θυμόμουν, και το πάτωμα, το δικό μου πάτωμα, δεν έλαμπε ποτέ. Δεν γυαλίζω τα πράγματα. Τα σκουπίζω, σαν ένας φυσιολογικός ενήλικας που δεν έχει χρόνο για τελειότητα, μετά, επάνω, το είδα. Το κρεβάτι μου, στρωμένο. Όχι απλά φτιαγμένο, αλλά φτιαγμένο στο ξενοδοχείο. Οι γωνίες, σφινωμένες στρατιωτικά σφιχτά, τα μαξιλάρια φουσκωμένα, η κουβέρτα γυρισμένη κάτω στην τέλεια γωνία, σαν κάποιος να είχε δει πάρα πολλά καρούλια καθαρισμού και αποφάσισε να μετατρέψει το υπνοδωμάτιο μου σε πίνακα Pinterest. Τότε ήταν που άρχισε ο τρόμος. Όχι ακριβώς ο φόβος, απλά αυτή η ήσυχη, η φέρπουσα αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά. Και ήξερα ήδη ποιος το είχε κάνει, έτσι κάλεσα τη μαμά μου. Το σήκωσε στο δεύτερο χτύπημα, ακούστηκε χαρούμενη, πράγμα που ήταν επίσης ύποπτο. «Γεια σου, γλυκιά μου, πώς ήταν το ταξίδι σου?» «Καλά», είπα. Μια γρήγορη ερώτηση, ήσουν στο σπίτι μου, πέρασα, πότισα τα φυτά. Παρεμπιπτόντως, θα έπρεπε να είχες αφήσει καλύτερες οδηγίες για τις ορχιδέες. Έπρεπε να αυτοσχεδιάσω. Και έστρωσε στο κρεβάτι μου, γέλασε. Κάποιος έπρεπε να το κάνει. Το άφησες χάλια, εξέπνευσα αργά. «Μαμά, σου το έχω ξαναπεί». «Έλα τώρα», δεν άγγιξα τίποτα άλλο, μόνο το κρεβάτι. Και έβαλα την ηλεκτρική σκούπα,
σκούπισα τους πάγκους και αναδιοργάνωσα το σιρτάρι με τα μπαχαρικά. Είχες 3 δοχεία με πάπρικα, Λίζα, έκλεισα τα μάτια μου. Δεν έφερες κανέναν, σωστά, ρώτησα. Φυσικά και όχι. Γιατί να φέρω κανέναν, μη γίνεσαι γελίος, δεν διαφώνησα, όχι επειδή την πίστεψα, απλώς επειδή δεν είχα την ενέργεια να αποκωδικοποιήσω ένα ψέμα πάνω σε μια σκηνή εγκλήματος φτιαγμένη από κανέλα και ανακατασκευασμένα κλινοσκεπάσματα. Μου το έκλεισε μετά από μερικά λεπτά ανεπιθύμητων συμβουλών καθαριότητας και μια τελευταία υπενθύμηση ότι θα έπρεπε πραγματικά να βγαίνω περισσότερο με γυναίκες. Γιατί δεν γίνομαι νεότερη και δεν υπάρχει τίποτα κακό με τους μηχανικούς, κάθισα στην άκρη του τέλειου κρεβατιού, κοιτάζοντας το υπερβολικά καθαρό πάτωμα, και ένιωσα τις άκρες της ηρεμίας μου να αρχίζουν να φθύρονται. Αργότερα εκείνη την ημέρα, ξαναβγήκα έξω. Δεν το ήθελα, αλλά έπρεπε να το κάνω. Ο Γκρέγκ ήταν πάλι στον γκαράζ του, μετακινώντας κουτιά σαν να έχτιζε φρούριο. Πλησίασα αργά, σαν κάποιος που προσπαθεί να μην τρομάξει ένα νευρικό ζώο. «Γεια», είπα, έριξε μια ματιά. «Γεια». Έτριψε τα χέρια μου μεταξύ τους. «Μπορώ να ρωτήσω, τι ακριβώς άκουσες από το σπίτι μου?» δίστασε. «Δεν κατηγορώ κανέναν», πρόσθεσα. «Απλώς, δεν ήμουν εκεί, οπότε προσπαθώ να καταλάβω τι συνέβη». Ο Γκρέγκ με προσπέρασε και κοίταξε προς το σπίτι μου και μετά με κοίταξε ξανά. «Υπήρχαν άνθρωποι», είπε, «που πηγαινοέρχονταν, διαφορετικοί. Δεν τους αναγνώρισα. Πότε, πριν από μερικές νύχτες, γύρω στα μεσάνυχτα, και την προηγούμενη νύχτα επίσης, κατάπια. Και τα ουριαχτά». Έξινε τα γένια του. Δεν ήταν φωνές ή καυγάδες. Ήταν σαν κάποιος που πονούσε, όχι φυσιολογικά, όχι διασκεδαστικά. «Δεν είπα τίποτα», πρόσθεσε, «ούτε ήταν η πρώτη φορά. Δεν είπα τίποτα πριν, αλλά αυτό συνέβη και τον Μάρτιο. Όχι τόσο άσχημα, αλλά παρόμοια. Ήταν μια νύχτα γύρω στις 10 του μήνα. Δυνατοί θόρυβοι, άνθρωποι έρχονταν και έφευγαν, και πάλι, στις αρχές Ιουνίου, το θυμάμαι γιατί ήταν το βράδυ πριν από το ρεσιτάλ χορού της κόρης μου, κούνησα αργά το κεφάλι μου, παρόλο που κάθε άλλο παρά σταθερά ένιωθα. «Κοίτα», είπε, «πιο ήπια τώρα. Δεν προσπαθώ να δημιουργήσω προβλήματα, αλλά όμικρον με τόνο, τι κι αν συμβαίνει εκεί πέρα, δεν είναι τίποτα». Γύρισα πάλι μέσα, κλείδωσα ξανά την πόρτα και μετά έβγαλα το σχεδιαστή μου. 10 Μαρτίου, ήμουν στην Ατλάντα. 2 Ιουνίου, ήμουν στο Ντένβερ, η μαμά μου είχε πει ότι πότιζε τα φυτά. Τίποτα περισσότερο. Αλλά υπήρχαν άνθρωποι στο σπίτι μου, και ούριαζαν, και εγώ, εκατοντάδες μίλια μακριά. Νόμιζα ότι το σπίτι ήταν άδειο, δεν ζούσα μόνη μου. Απλά ήμουν η μόνη που πλήρωνε ενίκιο, δεν κοιμήθηκα εκείνη τη νύχτα. Δεν έλεγξα τις κλειδαριές. Ούτε καν βούρτσισα τα δόντια μου. Απλά ξάπλωσα στο κρεβάτι, το ίδιο κρεβάτι που κάποιος άλλος είχε στρώσει για μένα, προσπαθώντας να μην φανταστώ πράγματα που δεν μπορούσα να ξεχάσω να δω, τα ουριαχτά, τους ξένους, το μοτίβο. Μάρτιος, Ιούνιος. Κάθε φορά που έφευγα, κάτι συνέβαινε στο σπίτι μου, και το χειρότερο, δεν είχα ιδέα τι, το όχι πραγματικά. Άνθρωποι έρχονταν και έφευγαν, μουσική, ουριαχτά. Το κρεβάτι μου στρωμένο λάθος. Το πάτωμά μου ήταν πολύ καθαρό, ήταν σαν κάποιος να είχε τρίψει την επιφάνεια της ζωής μου και να είχε ζωγραφίσει κάτι άλλο από κάτω, κάτι που δεν έπρεπε να προσέξω. Αλλά το είχα προσέξει. Και τώρα δεν μπορούσα να το ξεχάσω. Αν θέλετε να καταλάβετε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά, πρέπει να καταλάβετε την οικογένειά μου, και όταν λέω οικογένεια, εννοώ κυρίως τους γονείς μου. Την αδελφή μου και εμένα. Ένα από αυτά τα πράγματα δεν είναι σαν τα άλλα, οι γονείς μου ήταν χίπηδες, όχι από το χαριτωμένο είδος που φτιάχνει το δικό του σαπούνι και ψωνίζει στις λαϊκές αγορές. Εννοώ πραγματικοί χίπηδες. Κύκλοι τυμπάνων, τσάι από βότανα με αμφίβολα βότανα, ομαδική θεραπεία στον γκαράζ κάποιου. Η μητέρα μου συνήθιζε να φοράει ένα μπουτίκ σάλι και να μιλάει για ενεργειακές μετατοπίσεις πριν μείνει έγκυος σε μένα και ανταλλάξει το σάλι με μια δουλειά σε ένα ναυτιλιακό γραφείο και ένα διάριστα προάστια. Ποτέ δεν με συγχώρεσαν πραγματικά γι' αυτό, παρεμπιπτόντως, που ήμουν ο λόγος που έπρεπε να γίνουν υπεύθυνες. Μεγαλώνοντας, υπήρχαν πάντα μικρά απομεινάρια του παρελθόντος τους που αιωρούνταν. Τριγύρω, βιβλία για το τάντρα θαμμένα κάτω από στίβες απλήρωτων λογαριασμών ίδρευσης, θυμιατήρια δίπλα στους φακέλους της εφορίας, μια ονειροπαγίδα πάνω από το κρεβάτι του ξενώνα που δεν επιτρεπόταν σε κανένα να χρησιμοποιήσει. Και φυσικά, η φιλοσοφία, πίστευαν πολύ στο μοίρασμα. Κάτι που ακούγεται ωραίο, μέχρι να συνειδητοποιήσεις τι σήμαινε αυτό στην πράξη. Γεννήθηκα πρώτη, 2 χρόνια μεγαλύτερη από την αδελφή μου.
Έτσι, φυσικά, πήρα το μεγαλύτερο δωμάτιο. Αυτό ήταν το πρώτο μου λάθος, διότι μόλις η αδελφή μου έγινε 5 ετών και αποφάσισε να μετατρέψει το δωμάτιό της σε στούντιο χορού, κάτι που κράτησε 3 εβδομάδες, οι γονείς μου είπαν ότι δεν χρειαζόμουν πραγματικά όλο αυτό το χώρο. Δεν τον χρησιμοποιούσα καν, δεν θα ήταν πιο ωραίο, πιο δίκαιο, αν είχε πρόσβαση και στα 2 δωμάτια, αυτό έγινε το μοτίβο. Τα βιβλία τα μοιράζονται. Τα παιχνίδια τα μοιράζονται. Το ποδήλατό μου, λοιπόν, πρέπει να μάθει να οδηγεί, έτσι δεν είναι, και αν δεν ήθελα να το μοιραστώ, αυτό σήμαινε ότι ήμουν εγωιστής, ελεγκτής, μη πνευματικός, κάποιος που δεν είχε ξεμάθει ακόμα την καπιταλιστική προσκόλληση στα υλικά αγαθά. Ναι, αυτό είναι αληθινό απόσπασμα από τον πατέρα μου. Ήμουν 8 χρονών, το μοίρασμα ήταν πάντα μονόδρομος. Ποτέ δεν χρειάστηκε να εγκαταλείψει τίποτα. Ούτε τα παιχνίδια της, ούτε την ιδιωτική της ζωή, ούτε την ντουλάπα της. Εγώ ήμουν ο δυνατός, ο γενναιόδωρος, αυτός που είχε ήδη αρκετά, έτσι έμαθα να αφήνω την δικαιοσύνη, τον χώρο, την προσδοκία ότι κάτι θα μου ανήκε πραγματικά μέχρι να μεγαλώσω. Και κουράστηκα από αυτό, δούλεψα στο κολέγιο, αποφοίτησα νωρίς, βρήκα μια δουλειά συμβούλου πληροφορικής που πληρωνόταν καλά και με γέρασε 10 χρόνια σε 2. Αγόρασα το δικό μου σπίτι στα 29 μου, όχι αρχοντικό, αλλά σταθερό, 3 κρεβατοκάμαρες, μια μικρή αυλή, αξιοπρεπές φως, το είδος του σπιτιού που ένιωθα σαν χώρος για να αναπνεύσω μετά από μια ζωή που μου έλεγαν να κάνω πίσω, οι γονείς μου το μισούσαν. «Δεν έχεις καν οικογένεια», είπε κάποτε η μητέρα μου, λες και αυτό ήταν ηθικό ελάττωμα. «Γιατί χρειάζεσαι όλο αυτό το χώρο», δεν απάντησα. Η αδελφή μου είχε 2 παιδιά τότε, παντρεμένη με έναν τύπο που φορούσε κάλτσες με πρόσωπα καρτούν και τους αποκαλούσε όλους αδελφούς. Είχαν ένα μικρότερο σπίτι στη διπλανή πόλη. Ένα επισκευασμένο. Ποτέ δεν το έφτιαξαν πραγματικά, κάθε φορά που οι γονείς μου επισκέπτονταν, επέστρεφαν με καινούρια πυρομαχικά. Η αδερφή σου πνίγεται στους λογαριασμούς. Τα παιδιά χρειάζονται χώρο για να παίξουν. Δεν είναι δίκαιο που εσύ τα έχεις όλα αυτά και αυτή παλεύει. Στην αρχή, πρόσφερα όμικρον με τόνο στην μπορούσα. Έκανα babysitting, πλήρωσα για ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Βοήθησα να αντικαταστήσω ένα χαλασμένο πλυντήριο ρούχων μια φορά. Αλλά δεν ήταν αρκετό, γιατί αυτό που ήθελαν, αυτό που τελικά είπαν φωναχτά, ήταν να μειώσω το μέγεθος του σπιτιού μου, να πουλήσω το σπίτι μου, να μετακομίσω κάπου μικρότερο και να δώσω τη διαφορά στην αδελφή μου. Έτσι κι αλλιώς δεν είσαι σχεδόν καθόλου στο σπίτι, είπε ο πατέρας μου. Γιατί να το σπαταλήσεις, είπα όχι. Ήρεμα, σταθερά, χωρίς ενοχές. Και δεν το πήραν καλά. Για ένα διάστημα, σταμάτησαν να μου μιλούν, εκτός αν επρόκειτο για ομαδικές συζητήσεις ή αμήχανα οικογενειακά δείπνα. Τότε η μαμά μου άρχισε να ξεπαγώνει, μια μέρα. Μου τηλεφώνησε ξαφνικά και μου είπε, σκεφτόμουν τις ορχιδέες σου. Θα χαιρόμουν να τις ποτίζω όταν ταξιδεύεις, έτσι ξεκίνησε. Απλά να ποτίζω φυτά. Μετά έγινε, παρατήρησα ότι το χαλί χρειαζόταν σκούπισμα με ηλεκτρική σκούπα και το έκανα. Ελπίζω να είναι εντάξει. Τότε θα πρέπει πραγματικά να καθαρίσεις την είσοδό σου. Τακτοποίησα λίγο όσο ήμουν εκεί. Τότε έπρεπε να ξαναφτιάξω το κρεβάτι σου. Διπλώνεις λάθος το πάνω σεντόνι. Δεν είσαι σε ξενοδοχείο, έγινε όλο και πιο περίεργο. Μια φορά γύρισα σπίτι και βρήκα το ράφι με τα μπαχαρικά αναδιαταγμένο αλφαβητικά και όχι στα αγγλικά. Χρησιμοποίησε λατινικά. Μια άλλη φορά, το τραπέζι της κουζίνας είχε σκουπιστεί και επανατοποθετηθεί με πιατέλες που δεν μου ανήκαν, της είπα ευγενικά να σταματήσει. Μου είπε ότι ήταν το νέο της χόμπι. Παρακολουθώ σεμινάρια καθαρισμού, είπε. Λες και αυτό εξηγούσε γιατί τα άπλυτά μου ήταν διπλωμένα σε κύκνους και οι κάλτσες μου ταξινομημένες κατά τσάκρα, δεν το πίεσα. Επειδή, και το μισό αυτό. Ένα μέρος μου ήταν ευγνώμων που μου μιλούσε ξανά. Που δεν μου είχε κόψει τελείως το δρόμο επειδή αρνήθηκα να χρεοκοπήσω στο όνομα της ισότητας των αδελφών, αλλά το χρονοδιάγραμμα συνέχισε να με ενοχλεί. Το χόμπι της με το καθάρισμα ξεκίνησε περίπου την ίδια εποχή που η αδελφή μου αναβάθμισε το σπίτι της σε μεγαλύτερο, με αυλή και ντουλάπα και υποθήκη που σίγουρα δεν μπορούσε να αντέξει μόνη της. Θυμάμαι να ρωτάω κάποτε, τυχαία, πώς τα κατάφεραν. Η αδελφή μου απλώς χαμογελούσε. Είχαμε βοήθεια. Από ποιον, δεν ρώτησα. Γιατί ένα μέρος του εαυτού μου ήξερε ήδη ότι αν έξινα πολύ την επιφάνεια, θα έβρισκα κάτι που σάπιζε από κάτω. Κάτι που δεν θα μπορούσα να αγνοήσω, απλά δεν ήξερα ακόμα πόσο άσχημα ήταν. Όχι τότε.
Όχι ακόμα. Δεν ήθελα να γίνω το είδος του ανθρώπου που εγκαθιστά κρυφές κάμερες στο ίδιο του το σπίτι. Ήθελα να είμαι φυσιολογική. Βαρετή, ακόμα και το είδος της γυναίκας που λέει «Ευχαριστώ, μαμά». Όταν η μητέρα της προσφέρεται να ποτίσει τα φυτά και μετά δεν αναρωτιέται αν αυτό είναι κώδικας για κάτι άλλο, το είδος της γυναίκας που κλειδώνει την πόρτα της και υποθέτει ότι όταν επιστρέψει, το κρεβάτι θα είναι ακόμα στρωμένο όπως το άφησε. Αλλά μετά από όσα μου είπε ο Γκρέγκ, τις φωνές, τους ξένους, τον τρόπο που με κοίταξε σαν να έλεγα ψέματα όταν είπα ότι το σπίτι ήταν άδειο, δεν μπορούσα να είμαι πια αυτή η γυναίκα. Έτσι πήρα μια απόφαση. Το επόμενο επαγγελματικό μου ταξίδι ήταν ήδη κλεισμένο. Boise, 3 μέρες. Μια πλήρη συνάντηση με μια ομάδα στο εξωτερικό. Θα έφευγα. Το σπίτι θα ήταν άδειο. Και η μητέρα μου, που ήδη ήξερε το πρόγραμμά μου, θα έβρισκε σίγουρα έναν λόγο να περάσει. Πριν φύγω, εγκατέστησα 5 κάμερες. Σαλόνι, κουζίνα, διάδρομος, είσοδος, υπνοδωμάτιο. Όλες μικρές. Συνδεδεμένες στο σύννεφο. Ενεργοποιημένος ήχος. Τοποθετημένες τακτοποιημένα σε βιβλιοθήκες πάνω από ντουλάπια. Πίσω από φυτά. Απόλυτα νόμιμα, απόλυτα απαραίτητα. Δεν ήξερα τι επρόκειτο να βρω. Αλλά ήξερα ότι είχα σταματήσει να μαντεύω. Έστειλα στη μαμά μου ένα μήνυμα το βράδυ πριν την πτήση μου. Φεύγω για το Boise αύριο. Αν θες να ποτίσεις τα φυτά, ευχαριστώ. Αλλά σε παρακαλώ μην κάνεις τίποτα άλλο όσο θα λείπω. Όχι καθάρισμα. Ούτε αναδιοργάνωση. Μόνο φυτά. Εκείνη απάντησε, θα προσπαθήσω να μην καθαρίσω. Ξέρετε πώς είμαι. Καλό ταξίδι. Το οποίο είναι το είδος του κειμένου που θα ακουγόταν αθώο από οποιοδήποτε άλλο άτομο. Από εκείνη, έμοιαζε με παγίδα, πρώτη νύχτα, τίποτα. Πέρασε γύρω στο μεσημέρι. Πότισε τα φυτά. Αναδιάταξε μια κορνιζερισμένη φωτογραφία. Σκούπισε κάτι στον πάγκο που δεν χρειαζόταν να σκουπιστεί. Ενοχλητικό. Οικία. Όχι ουρλιαχτά. Όχι καλεσμένη, μόνο το συνηθισμένο μητρικό χάος μεταμφιεσμένο σε βοήθεια. Τα παρακολούθησα όλα εκείνο το βράδυ από το ξενοδοχείο μου. Λάπτοπ ανοιχτό. Ακουστικά μέσα. Το άγχος κάπου στο πίσω μέρος του λαιμού μου. Σαν μια καταπονημένη μπίλια. Ήταν ήσυχα. Δεν χαλάρωσα. Τη δεύτερη νύχτα, άνοιξε την τροφοδοσία γύρω στις 8 μετά μεσημβρίαν. Στην αρχή, όλα ήταν ακίνητα. Αχνός φωτισμός, καμία κίνηση. Τότε άνοιξε η μπροστινή πόρτα. Και κάποιος μπήκε μέσα. Όχι η μητέρα μου. Με φαρδείς ώμους, με μια τσάντα στο ένα χέρι, περπάτησε μέσα στο σαλόνι σαν να το είχε ξανακάνει. Χωρίς δισταγμό, χωρίς παύση, 2 λεπτά αργότερα, μπήκε κάποιος άλλος. Μετά ένας άλλος, μια γυναίκα με μια μακριά ασημένια πλεξούδα και ένα μπουκάλι κρασί. Μια άλλη γυναίκα με μπότες και ένα κόκκινο σάλι. Ένας άντρας με μια πτυσσόμενη καρέκλα. Κανείς δεν χτύπησε. Κανείς δεν μίλησε δυνατά, όλοι κινήθηκαν σαν να ανήκαν εκεί, κοιτούσα την οθόνη. Δεν ανοιγόκλεισα τα μάτια μου. Τότε χτύπησε το τηλέφωνο μου. «Γεια σου, πού είσαι?» Η κλήση μας με την ομάδα της Ινδίας ξεκίνησε πριν από λίγα λεπτά. Σκατά. Το είχα ξεχάσει εντελώς λόγω της διαφοράς ώρας. Ήταν πρωί για αυτούς. Μια ακόμα Τρίτη. Για μένα. Ήταν η αρχή για κάτι για το οποίο δεν είχα λόγια. Έκλεισα την τροφοδοσία, άρπαξα το φορητό υπολογιστή της δουλειάς μου και μπήκα στο Zoom. Δεν πρόκειται να προσποιηθώ ότι θυμάμαι περί τίνος επρόκειτο η συνάντηση. Φανταστείτε αυτό. Μόλις είδατε αγνώστους να μπαίνουν στο σπίτι σας. Ούτε ο γείτονάς σας, ούτε ένας φίλος σας. Ξένοι με τσάντες και κρασί και πτυσσόμενες καρέκλες. Στη συνέχεια, φανταστείτε να αλλάζετε παράθυρα και να προσποιείστε ότι ενδιαφέρεστε για το συγχρονισμό επιχειρηματικών δεδομένων, ενώ κάποιος ονόματι ρίση σας ξεναγεί σε μια παρουσίαση που δεν καταλαβαίνετε σε μια κανονική ημέρα. Κούνησα το κεφάλι μου, χαμογέλασα, πιθανώς συμφώνησα σε πράγματα που θα μετανιώσω αργότερα. Μέσα μου, ήμουν σε έξαρση. Έξω, ήμουν βουβός. Η συνάντηση κράτησε 30 λεπτά. Μου φάνηκε σαν 10 ώρες. Μόλις τελείωσε, άνοιξα ξανά την εικόνα της κάμερας. Μακάρι να μην το είχα κάνει. Το σαλόνι ήταν γεμάτο. Οι άνθρωποι ήταν απλωμένοι στα έπιπλα σαν να ήταν δικά τους. Τα φώτα ήταν χαμηλά. Η μουσική έπαιζε,
Κάτι απαλό και ρυθμικό. Υπήρχαν γέλια. Κάποιος άναψε ένα κερί. Είδα έναν άντρα που φορούσε μόνο ένα μποξεράκι να αράζει στον καναπέ μου. Μια γυναίκα σταυροπόδι στο χαλί, να ανοίγει μια μικρή μαύρη βαλίτσα, μια χούφτα από αναμφισβήτητα ενήλικα αντικείμενα απλωμένα στο τραπεζάκι του σαλονιού μου. Κάτι φτιαγμένο από δέρμα. Κάτι γυαλιστερό. Κάτι που κινούνταν. Κάποιος άλλος περπατούσε ξυπόλυτο στο διάδρομο, κρατώντας κάτι που έμοιαζε με μαντίλι στα μάτια, χασκογελούσε καθώς περνούσε από το ράφι με τα βιβλία, όπου είχα κρύψει την κάμερα. Την κοίταξε κατευθείαν, όχι μέσα της, απλά κοντά της. Αλλά και πάλι, ένιωθα να κρυώνω, αυτό είναι το σπίτι μου. Αυτός είναι ο καναπές μου. Αυτό είναι το τραπέζι μου. Εδώ τρώω το μεσημεριανό μου. Εκεί βάζω τις κούπες του καφέ. Και τώρα αυτό. Έκλεισα γρήγορα το λάπτοπ σαν να ήταν καυτό. Σαν να μπορούσε να με κάψει. Κοιτούσα ακόμα το ταβάνι όταν χτύπησε ξανά το τηλέφωνό μου, άγνωστος αριθμός. Απάντησα ούτως ή άλλως. «Γεια, είσαι η Λίζα Κέσλερ, ναι. Είμαι η αστυνόμος Μπρέναν από την αστυνομία του Maple Glen. Ανταποκρινόμαστε σε μια αναφορά για μια συγκέντρωση στην κατοικία σας απόψε. Γνωρίζετε κάποιον που χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή το ακίνητο «Κατάπια»?» «Όχι, είμαι στο Boise. Δεν είμαι στο σπίτι». Είχαμε αρκετά άτομα στο χώρο που εξέφρασαν ανησυχία μετά την ανακάλυψη συσκευών παρακολούθησης μέσα στο σπίτι. Κάποιοι δεν γνώριζαν ότι καταγράφονταν. Οι γονείς σου είναι αυτή τη στιγμή παρόντες και λένε ότι είχαν άδεια να χρησιμοποιήσουν τον χώρο. Δεν το έκαναν. Είστε καταχωρημένος ως ιδιοκτήτης του σπιτιού, σωστά, ναι. Μπορείτε να επιβεβαιώσετε αν δόθηκε σε κάποιον η άδεια να φιλοξενήσει εκδήλωση στο σπίτι, όχι. Είπα στη μητέρα μου ότι μπορούσε να ποτίσει τα φυτά. Της έστειλα ένα μήνυμα. Αυτό είναι όλο, έχετε ακόμα αυτό το μήνυμα, ναι. Μπορώ να το στείλω, εντάξει. Εντάξει. Μπορεί να επικοινωνήσουμε μαζί σας για επίσημη κατάθεση. Προς το παρόν, δεν έχετε κανένα νομικό πρόβλημα. Αλλά θα πρέπει να γνωρίζετε ότι μπορεί να υπάρχουν θέματα χωροταξίας ή αδειοδότησης υπό εξέταση, εντάξει, θα το παρακολουθήσουμε, το έκλεισε. Δεν το έκλεισα. Απλώς καθόμουν εκεί, κοιτάζοντας ακόμα την οθόνη, προσπαθώντας ακόμα να επεξεργαστώ το γεγονός ότι δεν το είχα φανταστεί, προσπαθώντας ακόμα να ξεχάσω όλα όσα είχα δει και γνωρίζοντας ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω. 15 λεπτά μετά το τέλος της κλήσης της αστυνομίας, το τηλέφωνό μου χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά ήταν η μητέρα μου. Παραλίγο να μην απαντήσω. Κοιτούσα την οθόνη σαν να μπορούσε να με δαγκώσει. Αλλά η περιέργεια είναι πιο δυνατή από τον φόβο, και εξακολουθούσα να μην έχω ακούσει τη φωνή της από τότε που είδα ανθρώπους να γδίνονται στο σαλόνι μου και να απλώνουν εξοπλισμό δουλείας στο τραπεζάκι του σαλονιού μου. Έτσι το σήκωσα, γλυκιά μου. Άκου. Απλά πες στην αστυνομία ότι το ήξερες, εντάξει, αυτή ήταν η εναρκτήρια ατάκα της. Δεν είσαι καλά, ή δεν είναι αυτό που φαινόταν. Ούτε κανένα σε παρακαλώ μην θυμώνεις. Απλά πες τους ότι το ήξερες, ανοιγόκλεισα τα μάτια μου. Δεν ξέρω, ότι μας έδωσε την άδεια να χρησιμοποιήσουμε το σπίτι. Ήταν απλά μια μικρή συγκέντρωση, όπως τον παλιό καιρό, τις παλιές μέρες, ξέρεις, εκδηλώσεις της κοινότητας. Ανθρώποι που εμπιστευόμαστε. Δεν ήταν κάτι επικίνδυνο. Απλά πες τους ότι ήταν εντάξει. Πες τους ότι ήταν εντάξει, σηκώθηκα και πήγα στο παράθυρο του δωματίου μου. Μπορούσα να δω το πάρκινγκ. Ένα μίνιβαν παρκαρισμένο στο πλάι σε 2 θέσεις. Μια γυναίκα που προσπαθούσε να ξεμπερδέψει το παιδί της από το κασκόλ της. Όλα έμοιαζαν φυσιολογικά. Τόσο οδυνηρά φυσιολογικά, μαμά, είπα, τι έκανε στο σπίτι μου, σιωπή, είδα ανθρώπους, είπα. Είδα τι ήταν στο χαλί μου, στο τραπέζι μου, στον καναπέ μου. Τι στο διάολο ήταν αυτό, μπορούμε να σου εξηγήσουμε. Απλά όχι τώρα, όχι, όχι, όχι. Τι έκανες? Δεν ήταν παράνομο. Δεν πειράξαμε κανέναν. Ήταν προσωπικό. Και κάποιος αντέδρασε υπερβολικά και κάλεσε την αστυνομία επειδή βρήκε μια κάμερα, ναι, μια κάμερα που εγκατέστησα στο ίδιο μου το σπίτι, επειδή τη χρησιμοποιούσατε χωρίς να μου το πείτε, και άλλη σιωπή. Μετά η φωνή του πατέρα μου, ήσυχη, λέει Ολή, δεν νομίζαμε ότι θα καταλάβαινες, έτσι αποφασίσατε να μην μου δώσετε την ευκαιρία, νομίζαμε ότι θα προσπαθούσες να το σταματήσεις, είχατε δίκιο, έκλεισα το τηλέφωνο πριν προλάβουν να πούν οτιδήποτε άλλο. Δεν χτύπησα το τηλέφωνο.
Δεν το πέταξα. Απλά το άφησα στην άκρη του τραπεζιού και το κοίταξα σαν να είχε γίνει πρόβλημα κάποιου άλλου. 3 μέρες αργότερα, έλαβα ένα αίτημα για μήνυμα στο Facebook από κάποιον που είχα να μιλήσω τουλάχιστον μια δεκαετία. Μια από τις παλιές φίλες των γονιών μου, η Grey Hair, ποιητικό blog, πιθανότατα πίνει ακόμα τσάι χαμομηλιού σαν να είναι προσωπικότητα. Το μήνυμα ήταν ήρεμο, απολογητικό. Σχεδόν υπερβολικά ευγενικό. Δεν ήξερα ότι δεν είχαν την άδεια σου. Μας είπαν ότι ήσασταν ενήμεροι και άνετα. Λυπάμαι πολύ. Αν βοηθάει, αυτή είναι η ιστοσελίδα που χρησιμοποιούσαν για να οργανώσουν, υπήρχε ένας σύνδεσμος. Χωρίς όνομα, χωρίς λογότυπο, μόνο μια καθαρή, ιδιωτική διεύθυνση URL. Το πάτησα. Ο ιστότοπος ήταν όμορφος με αυτόν τον αποστηρωμένο, υπερσχεδιασμένο τρόπο που σε κάνει να νιώθεις ότι πρόκειται να γίνεις κατά λάθος μέλος μιας αίρεσης. Απαλά χρώματα, ηρεμιστικές γραμματοσειρές, λέξεις όπως ελευθερία μέσω εμπιστοσύνης, εναλλασσόμενοι ασφαλείς χώροι, ιδιωτικές επιμελημένες συγκεντρώσεις. Προτινόμενες δωρεές, 400, 850 δολάρια, 12, τώρα 200, ένα ημερολόγιο εκδηλώσεων, κάθε ημερομηνία συμπίπτει με ένα από τα επαγγελματικά μου ταξίδια. Κάθε τοποθεσία αναφερόταν αόριστα. Αλλά αναγνώριζα τις φωτογραφίες. Μία είχε ένα ποτήρι κρασί πάνω σε ένα τραπέζι που είχα ξαναφτιάξει εγώ ο ίδιος κατά τη διάρκεια του κλειδώματος, μια άλλη είχε το χαλί που η μαμά μου έλεγε ότι ήταν πολύ απλό. Δεν είχαν δανειστεί το σπίτι μου. Το είχαν παρουσιάσει, υπήρχε ένα ψευδώνυμο οικοδεσπότη. Η διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που ήταν συνημμένη είχε το παλιό παρατσούκλι της μητέρας μου από την εποχή που ήταν χίπισσα, απλά γραμμένο ανάποδα. Έκλεισα τον φορητό υπολογιστή. Όχι με θυμό, ούτε καν με τρόμο, απλά με οριστικότητα, εμφανίστηκαν 4 μέρες αργότερα. Χωρίς μήνυμα, χωρίς προειδοποίηση. Μόνο ένα χτύπημα στην πόρτα και ο αργός, εξαντλημένος ήχος 2 ανθρώπων που προσποιούνταν ότι δεν είχαν πανικοβληθεί. Δεν χρειαζόταν να το κλιμακώσεις, είπε η μητέρα μου, μόλις άνοιξα την πόρτα. Θα μπορούσαμε να το είχαμε χειριστεί ως οικογένεια. Δεν κλιμάκωσα τίποτα, είπα. Ένας από τους καλεσμένους σου κάλεσε την αστυνομία. Δεν ήξερα καν ότι συνέβαινε. Αλλά τους είπες τα πάντα. Είπα την αλήθεια. Προσπαθούσαμε να βοηθήσουμε την αδελφή σου, είπε. Χρειαζόταν υποστήριξη, εσείς είπατε όχι. Χρειαζόταν ένα μεγαλύτερο σπίτι, είπα. Δεν πίστευα ότι αυτό την έκανε να δικαιούται το δικό μου. Δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το δικό μας, πρόσθεσε ο πατέρας μου. Ο κόσμος μας ξέρει εδώ, το δικό σας ήταν ουδέτερο. Ουδέτερη, επανέλαβα, αυτό είμαι τώρα, έλειπε στον περισσότερο καιρό. Το σπίτι ήταν άδειο. Δεν ήταν άδειο, είπα, ήταν δικό μου, δεν απάντησαν. Έφυγαν με την ίδια σιωπή που έφεραν μαζί τους, η πτώση δεν ήταν δυνατή. Ήταν χειρότερο από αυτό. Παραβάσεις αδειοδότησης, καταγγελίες για χωροταξικά προβλήματα, μια διακοπή από την πόλη, μια επιστολή από την εφορία που ρωτούσε για μη δηλωθέντα εισοδήματα, ένας από τους επισκέπτες τους μήνυσε για συναισθηματική δυσφορία και παραβίαση της ιδιωτικής ζωής. Δεν πήγαν φυλακή, αλλά πλήρωσαν, οικονομικά, κοινωνικά, αθόρυβα. Ο ιστότοπος έκλεισε. Το δίκτυο σκοτίνιασε και όλοι οι φίλοι με τους οποίους συνήθιζαν να μαζεύονται σταμάτησαν να απαντούν στα τηλεφωνήματα, η αδελφή μου ήταν η επόμενη που τηλεφώνησε. Ελπίζω να είσαι ικανοποιημένη. Ορίστε, προσπαθούσαν να με βοηθήσουν, και τώρα όταν και εγώ πρέπει να μετακομίσουμε. Δεν μπορούν να βοηθήσουν πια με την υποθήκη. Δηλαδή με κατηγορείς, δεν χρειαζόταν να κάνεις πυρηνική έκρηξη. Μπορούσες να τους προστατέψεις. Χρησιμοποίησαν το σπίτι μου χωρίς άδεια. Το έκαναν για μένα. Όχι, το έκαναν χωρίς να το ζητήσουν. Δεν με ρώτησαν. Ούτε εσένα σε ρώτησαν, έτσι δεν είναι, αυτό ήταν το τέλος. Πούλησα το σπίτι, δεν το δημοσίευσα, δεν το είπα σε κανέναν, προσέλαβα με σίτι, μάζεψα τα στοιχεία, υπέγραψα τα χαρτιά, το νέο σπίτι είναι μικρότερο, πιο ήσυχο, πιο μακριά. Μυρίζει σαν καινούρια μπογιά και σαν τις αποφάσεις κανενός άλλου. Δεν άφησα κλειδί κάτω από το χαλάκι. Δεν έδωσα σε κανέναν αντίγραφο, προσπάθησαν να τηλεφωνήσουν μία, ίσως 2 φορές. Κανένα μήνυμα στον τηλεφωνητή. Απέρριψαν τις κλήσεις, τις άφησαν να μείνουν αναπάντητες. Τελικά σταμάτησαν, δεν υπήρξε δραματικό τέλος, ούτε τελευταία συγγνώμη, απλώς η σιωπηλή κατανόηση μεταξύ ανθρώπων που ξέρουν πότε κάτι τελείωσε και δεν είναι διατεθειμένοι να το πούν δυνατά, δεν χωρίσαμε.
Απλά σταματήσαμε να προσποιούμαστε ότι είμαστε ακόμα σε τροχιά. Νόμιζαν ότι θα τους προστάτευα. Νόμιζα ότι θα με προστάτευαν. Όπως αποδείχτηκε, κάναμε και οι δύο λάθος. Αυτό συνέβη λοιπόν. Κάποιοι είπαν ότι αντέδρασα υπερβολικά. Άλλοι είπαν ότι τους άφησα πολύ εύκολα. Εσύ τι πιστεύεις, το παρατράβηξα ή δεν το παρατράβηξα αρκετά? Πείτε μου στα σχόλια.